Λουκέτα, κατεβασμένα στόρια, ξενίκια στα καταστήματα. Στη Βασιλίση Σόλγας και στη Δελφών είναι μια συχνή εικόνα που συναντά κανείς σε κάθε οικοδομικό τετράγωνο. Η συγκεκριμένη δρόμη ήταν για πολλά χρόνια εξίσου εμπορική με το κέντρο της πόλης. Ήταν οι λεγόμενες τοπικές αγορές που είχαν τα πάντα για τους πελάτες τους. Και όπως μαρτυρούν οι ελάχιστοι εναπομείναντες έμποροι, μόνο οι οικογενειακές επιχειρήσεις σήμερα καταφέρνουν να επιβιώσουν. Γενικά το παιδικό είναι μια κατηγορία η οποία θα δουλέψει λίγο παραπάνω από το αντρικό γυναικείο. Αλλά η κατάσταση δεν δείχνει θετικά σημάδια. Να πούμε την αλήθεια, πριν την πανδημία έδειχνε σημάδια ανάκαμψης η αγορά. Μετά πάλι μπήκαμε σε ρυθμούς πριν 6-7 χρόνια, τα οποία είναι τραγικά. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση και δυστυχώς δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσουν πολλές επιχειρήσεις να κρατηθούν, γιατί εμένα κατά την άποψή μου όλες οι επιπτώσεις θα φανούν Οκτώβριο. Εκεί θα είναι όλα τα δύσκολα τα πράγματα. Υπήρχαν και υπάρχουν όσο γίνεται περισσότερα. Όσο περνάει ο καιρός περισσότερα είναι τα ξενίκιαστα. Δυστυχώς κλείνουν, ανοίγουν, κλείνουν, περισσότερα κλείνουν, λιγότερα ανοίγουν, οπότε περσεύουν τα ξενίκιαστα. Όταν δεν πάει καλά η οικονομία, η γενική οικονομία, φυσικά, είναι φυσικό να κλείνουν τα μαγαζιά. Τα περισσότερα μαγαζιά είναι καφέ και γρήγορο φαγητό. Δεν καταφέρνουν ωστόσο να κρατηθούν στη ζωή πέρα από λίγους μήνες, με αποτέλεσμα να αλλάζουν χέρια τα μαγαζιά 2 και 3 φορές το χρόνο. Βοηθάει ότι είναι περισσότερο οικογενειακή επιχείρηση, δεν έχουμε πολλά έξοδα και φυσικά κάνουμε οικονομία, γιατί είναι δύσκολα όπως λέτε τα πράγματα. Στηρίζουν εδώ οι γείτονες? Όλοι στηρίζουν οι άνθρωποι, εδώ με ξέρουν όλοι τέλος πάντων. Βλέπετε εδώ είναι το διπλανό, είναι σαλόνι δικό μου, είναι κλειστό, είναι τα μαζεμένα τα έπιπλα όλα, τα βγάλαμε και τα έχουμε μαζεμένα. Δεν υπήρχε ούτε το εργοτάξιο, τα μαγαζιά ήταν ανοιχτά τότε όλα και έτσι ανοίξαμε το μαγαζί εδώ. Πώς πάει η κίνηση γενικά αυτά τα χρόνια? Πέσει πάρα πολύ. Όλα από τότε που κλείσαν και τα μαγαζιά, ο κόσμος δεν κινείται να πάει να ψωνίσει κάτι άλλο. Δεν έχει, δηλαδή, μαγαζιά με ρούχα, όλα αυτά. Και έχει πέσει λίγο. Τα ακριβά ενίκια λειτουργούν ως τροχοπέδι σε υποψήφιους επαγγελματίες που θέλουν ίσως να ξεκινήσουν μια δική τους δουλειά. Στη Βασιλίση Σόλγας άλλωστε παραμένουν υψηλές οι αντικειμενικές αξίες, παρότι δεν υπάρχει μεγάλη ζήτηση. Στη Δελφών, από την άλλη, η προοπτική του μετρό άνοιξε την όρεξη στους ιδιοκτήτες, που το προσθέτουν από τώρα ως πλεονέκτημα στις τιμές των ενοικίων. Φυσικά και κλείνουν, γιατί δεν μπορούν να τα αποκριθούν στην πραγματικότητα. Και ειδικά αν έχεις πολλούς υπαλλήλους. Εμείς είμαστε υπέρ να φέρουμε άτομα. Θέλουμε να αναπτυχθούμε, όχι μόνο οι μεγάλες επιχειρήσεις, και εμείς να έχουμε άτομα, να δουλεύουμε. Όσο χαμηλώνει το εισόδημα των ανθρώπων, τόσο χαμηλώνει και είναι φυσικό να χαμηλώνει και το ενοίκιο. Δεν είναι θέμα λοιπόν ενοικίου. Όταν έχει κανείς κάποια δουλειά και βγάζει χρήματα, το ενίκιο δεν το υπολογίζει. Γιατί το ενίκιο μπαίνει μέσα στα γενικά του έξοδο και δεν είναι τίποτα. Είναι άσχημο, στενάχωρο και ευελπιστούμε κάποια στιγμή να ανοίξουν, αν μειωθούν και τα ενίκια, γιατί είναι ακριβά. Επειδή θα ξεκινήσει το μετρό, έχουν αυξημένα ενίκια μερικές. Σίγουρα πάνω από 800, 1000. Ανοίγουν και κλείνουν. Έχει ένα καφέ, γέμισε καφέ παντού. Ο ένας πουλάμε στον άλλον τώρα τον καφέ. Ναι, έχει γεμίσει καφέ. Αλλά μακάρι να κρατηθούν οι άνθρωποι. Κλείνουν συνέχεια, ανοίγουν, κλείνουν. Ανάλογη πάντως είναι και η εικόνα των καταστημάτων σε κεντρικούς δρόμους του ιστορικού κέντρου της πόλης, όπως η Βενιζέλου, η Δραγούμη, αλλά και η Ερμού.